Συμβολική δενδροφύτευση πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί στο φράγκικο κάστρο του τοπικού διαμερίσματος Όλενας του Δήμου Ολένης με πρωτοβουλία του νεοσύστατου πολιτιστικού, λαογραφικού και περιβαλλοντικού συλλόγου η Ολένη, που ήδη έχει δείξει δείγματα εξαιρετικής θέλησης και δραστηριοποίησης σε όλους τους τομείς. Η πρόεδρος του Συλλόγου Αγγελική Δημητράκη Βασιλοπούλου τόνισε τη σημαντικότητα της συμμετοχής των νέων ανθρώπων σε δράσεις που συμβάλλουν στην αναγέννηση της φύσης, ιδιαίτερα μετά την καταστροφή που υπέστη στις φωνικές πυρκαγιές του 2007. Τώρα βρισκόμαστε στην περιοχή εδώ του κάστρου. Πίσω μας και δεξιά μας είναι η Επισκοπή Ολένης και εδώ μαζί με τα παιδιά, μεγάλους και μικρούς, έχουμε ξεκινήσει μια συμβολική δεντροφύτευση. Την προηγούμενη την είχε κάνει ο κύριος Γιάννης Θεοδωρόπουλος και τώρα μαζί σε συνεργασία με τον κύριο Γιάννη Θεοδωρόπουλο και ο Πολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος και Περιβαλλοντολογικός ξεκινήσαμε να έρθουμε εδώ στο κάστρο ως έναρξη και συμβολική προσπάθεια σε ένα χώρο που έχει μια βαθιά ιστορία αιώνων. Έχουμε από πολύ μικρά παιδιά, 4,5, όχι, η πιο μικρή νομίζω είναι 3 ετών, μέχρι 80. Φυσικά θα θέλαμε και πιο νέους, γιατί αυτή η προσπάθεια, η δεντροφύτευση χρειάζεται νεαρά άτομα για να έχουν τη δύναμη να σκάψουν, να φυτέψουν. Χρειαζόμαστε αργότερα να ποτίσουμε αυτά τα δέντρα, να τα προφυλάξουμε από τις καιρικές συνθήκες. Το έδαφος είναι σαθρό και θα χρειάζεται τη βοήθειά μας. Ένα δέντρο είναι ήδη απροστάτευτο, σταθερό στη γη και χρειάζεται φυσικά την ανθρώπινη βοήθεια. Έχουμε το μεγάλο παράπονο ότι η πυρκαγιά του 2007 κατέστρεψε τα πάντα. Σήμερα φυτεύουμε κυπαρίσια, γιατί χρειαζόμαστε την προστασία, επειδή το έδαφος είναι σαθρό και χρειαζόμαστε να έχει βάθος και να έχει και το έδαφος προστασία. Φυτεύουμε πεύκα, γιατί και αυτό ήταν το φυσικό του περιβάλλον, δηλαδή εδώ να υπάρχουν πεύκα. Και κάποιες δάφνες, ναι, για να ομορφαίνουν, δηλαδή να σπάει αυτό το πράσινο και να δείχνει και το ωραίο χρώμα αυτό που βγάζουν οι πικροδάφνες. Η σημερινή δεντροφύτευση είναι η συνέχεια μιας προσπάθειας που ξεκίνησε ο κύριος Γιάννης Θεοδωρόπουλος πριν από περίπου 2 χρόνια με τη βοήθεια της Δημοτικής Αρχής και του Δασαρχείου Λάπα. Σήμερα συναντηθήκαμε για να συνεχίσουμε τη δεντροφύτευση στο χωριό μας, το οποίο έχω αρχίσει εδώ και 2 χρόνια, στην αρχή μόνος μου, με δέντρα τα οποία μέσω του Δημαρχείου του Δήμου Ολένης προμηθευτήκαμε από το Δασαρχείο Λάπα και αρκετά δέντρα τα έχω αγοράσει και εγώ μόνος μου. Και με τη συμπαράσταση του συλλόγου εδώ της Όλενας, σήμερα προσπαθούμε να επεκτείνουμε αυτή την δεντροφύτευση, η οποία είναι μια μικρή αρχή στο όλο έργο που θέλουμε να εκτελέσουμε. Όλοι οι οποίοι έχουν θέληση να προσφέρουν είναι προσκεκλημένοι και όπως βλέπετε σήμερα είναι αρκετά και παιδιά και ενήλικοι. Μικροί και μεγάλοι, με συγκίνηση και αγάπη για τον τόπο που γεννήθηκαν, συμμετείχαν στο θεάρεστο αυτό έργο. Η προσπάθεια αυτή να συνεχιστεί και να υπάρχει θέληση και αγάπη, ας πούμε, για να τα προστατεύσουμε αυτά τα δέντρα που βάζουμε, μήπως και αποκαταστήσουμε το δάσος αυτό που καταστράφηκε. Εδώ στο χωριό μας το πρώτο εισόδημα που ήταν το ρετσίνι. Από τον καιρό που καήκανε τα πεύκα, χάθηκε το εισόδημα αυτό και τώρα ο κόσμος, όσο να το κάνεις, δυστυχεί. Από το χωριό μου και το θέλω. Μένω στην Αθήνα, έρχομαι κάθε καλοκαίρι στην Όλενα. Πάω και έρχομαι. Το χωριό μου αρέσει πάρα πολύ και το αγαπώ.